Μία σημαντική εξέλιξη στον χώρο της ιατρικής τεχνολογίας έρχεται από το Λονδίνο, όπου χειρουργοί πραγματοποίησαν επέμβαση αφαίρεσης όγκου στον εγκέφαλο με τη βοήθεια τεχνητής νοημοσύνης. Η επέμβαση με τη βοήθεια AI έγινε στο National Hospital for Neurology and Neurosurgery, το οποίο ανήκει στο University College London Hospitals. Πρόκειται για την πρώτη επιτυχημένη επέμβαση αυτού του είδους παγκοσμίως με υποστήριξη AI σε πραγματικό χρόνο. Το σύστημα ανέλυε ζωντανά τις εικόνες από μια μικροσκοπική κάμερα, η οποία ήταν τοποθετημένη στο ενδοσκόπιο που χρησιμοποιούσαν οι χειρουργοί. Η AI μπορούσε να αναγνωρίζει κρίσιμες ανατομικές δομές, όπως νεύρα και αιμοφόρα αγγεία, αλλά και να εντοπίζει τα χειρουργικά εργαλεία και τις αλληλεπιδράσεις τους με τους ιστούς. Σημαντικό είναι ότι η τεχνολογία δεν πήρε τον έλεγχο της επέμβασης. Οι χειρουργοί παρέμειναν υπεύθυνοι για όλες τις αποφάσεις και χρησιμοποίησαν την AI ως ένα επιπλέον εργαλείο υποστήριξης. Ο ασθενής ήταν ο 48χρονος Rhys Hibbert, ο οποίος είχε διαγνωστεί το 2024 με έναν όγκο 11 χιλιοστών στην υπόφυση. Αρχικά οι γιατροί επέλεξαν να μην προχωρήσουν σε χειρουργική επέμβαση. Όμως στη συνέχεια η κατάστασή του επιδεινώθηκε με σοβαρές ορμονικές διαταραχές και προβλήματα στην όραση. Η υπόφυση βρίσκεται ακριβώς κάτω από τα οπτικά νεύρα, γεγονός που κάνει την επέμβαση ιδιαίτερα απαιτητική. Οι χειρουργοί έφτασαν στην περιοχή μέσω της ρηνικής κοιλότητας, χρησιμοποιώντας ενδοσκόπιο. Το συγκεκριμένο ερευνητικό πρόγραμμα είχε παρουσιαστεί ήδη από το 2023. Τότε η τεχνολογία είχε εκπαιδευτεί σε περισσότερες από 200 καταγραφές χειρουργικών επεμβάσεων στην υπόφυση. Σύμφωνα με την ερευνητική ομάδα, το σύστημα κατάφερε μέσα σε περίπου 10 μήνες να αποκτήσει χειρουργική εμπειρία αντίστοιχη με εκείνη που θα χρειαζόταν ένας ειδικευόμενος γιατρός περίπου 10 χρόνια για να συγκεντρώσει. Παρά τα θετικά αποτελέσματα, υπάρχουν ακόμη σημαντικά ερωτήματα. Το σύστημα που χρησιμοποιήθηκε στην πραγματική επέμβαση δεν έχει κατονομαστεί δημόσια και δεν έχουν δοθεί λεπτομερή στοιχεία για την ακρίβεια που πέτυχε κατά τη συγκεκριμένη διαδικασία. Επίσης, δεν έχουν δημοσιοποιηθεί όλες οι πληροφορίες σχετικά με την κλινική δοκιμή και το ρυθμιστικό καθεστώς της τεχνολογίας. Για τον ίδιο τον ασθενή πάντως, η επέμβαση είχε ιδιαίτερα θετική έκβαση. Ο Hibbert ανέφερε ότι όταν ξύπνησε, μπορούσε να βλέπει καθαρά και η όραση και η κινητικότητά του αποκαταστάθηκαν γρήγορα. Μάλιστα, επέστρεψε στην εργασία του λίγες εβδομάδες αργότερα.